we are in the moment when we take information about them, and I know that they are very strong midfielders. I know that they have few important Ukrainian international players even behind. Είμαστε στη διαδικασία που συλλέγουμε πληροφορίες για την Καρπάτη. Ξέρουμε γιατί έχει ένα πολύ δυνατό κέντρο. Έχει δύο διεθνείς σημαντικούς Ουκρανούς ποδοσφαιριστές, ακόμη και στην άμυνα. I know that this team is not in his place at the moment in the Liga. Ξέρω ότι αυτή η ομάδα δεν είναι στη θέση που της αξίζει αυτή τη στιγμή στο πρωτάθλημά της. And I know that there will be much more difficult like we think. Theologically they are very strong at home, and we know that we will play our second game there. Ξέρω ότι θα είναι ένα πιο δύσκολο παιχνίδι από αυτό που φανταζόμαστε. Είναι ψυχολογικά πολύ δυνατοί όταν παίζουν στην έδρα τους και εμείς θα πρέπει να παίξουμε τον επαναληπτικό. The other big details I have time to look them and to try to find solution. Για περισσότερες λεπτομέρειες υπάρχει χρόνος να τους παρακολουθήσω περισσότερο και να βρω τις λύσεις για αυτό το παιχνίδι, για να τους αντιμετωπίσω.